Αφού αφήσαμε το όμορφο Στρασβούργο, ξεκινάει το road trip στη Νότια Αλσατία, καθώς θα επισκεφτούμε γραφικά αλσατικά χωριά. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε άλλο ένα επεισόδιο που θα προσπαθήσουμε να σας ταξιδέψουμε σε μία από τις ομορφότερες περιοχές ολόκληρης της Γαλλίας. Το αυτοκίνητο που νοικιάσαμε μας κόστησε περίπου 383 ευρώ για όλες τις μέρες, δηλαδή 4, μαζί μέσα στην τιμή και το καρεκλάκι του αυτοκινήτου για τα παιδιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο κανάλι μας, subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι με τις ειδοποιήσεις, ώστε να παίρνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε κάποιο ταξιδιωτικό βίντεο από Ελλάδα και εξωτερικό. Φτάσαμε στην καρδιά της Αλσατίας, στο χωριό Ρικβίρ, ένα καθαρό αλσατικό χωριό, το οποίο ο πληθυσμός εδώ και γενικά η περιοχή ζει από το κρασί και τα σιτηρά. Εδώ βγαίνουν τα καλύτερα κρασιά στη Γαλλία, κυρίως λευκά κρασιά, ένα παραμυθένιο χωριό το οποίο αξίζει να το γυρνάτε, να δείτε τα σοκάκια, να δοκιμάσετε κρασιά, έτσι όσοι είναι φαν του κρασιού είναι must εδώ πέρα. Να δοκιμάσετε κρασιά, να πάρετε και κάποιο μπουκάλι ίσως. Γενικά είναι πάρα πολύ παραμυθένιο εδώ το χωριό. Πριν όμως σας παρουσιάσουμε το χωριό Ρικβίρ, αξίζει να δείτε το σπίτι που μείναμε, ένα γραφικό αλσατικό σπίτι του 16ου αιώνα, όπως και τα περισσότερα σπίτια μέσα στο Ρικβίρ. Η διαμονή μας σε αυτό το σπίτι μας κόστησε 240 ευρώ τα 2 βράδια. Μπορείτε να βρείτε όλα τα στοιχεία της κράτησης και από πού το κλείσαμε κάτω στην περιγραφή. Το Ρικβίρ είναι ένα γραφικό μεσαιωνικό χωριό της Αλσατίας, γνωστό για την καλοδιατηρημένη αρχιτεκτονική του, την πλούσια μπελεγγυκή του παράδοση και την παραγωγή κρασιού, ειδικά της ποικιλίας Riesling. Το Ρικβίρ διατηρεί σε μεγάλο βαθμό την αυθεντική του εμφάνιση από το 16ο και 17ο αιώνα, με γραφικά μισοξύλινα σπίτια και οχυρωματικά τείχη. Η κατάλληλη εποχή για να δείτε το Ρικβίρ σαφώς είναι το καλοκαίρι λόγω καιρού, αλλά επίσης είναι πολύ δημοφιλές για την εορταστική του ατμόσφαιρα κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων, με στολισμένα σπίτια και φωτισμένους δρόμους. Σκεφτείτε λοιπόν τον εαυτό σας να γυρνάει σε τέτοια σοκάκια μαγευτικά παραμυθένια, καθώς θεωρείται ένα από τα μορφότερα χωριά της Γαλλίας και συχνά αποκαλείται μαργαριτάρι του αλσατικού αμπελώνα.
Με το να ξυπνάς πρωί, θυμάσαι στα προηγούμενα βίντεο που έχουμε πει ότι κερδίζεις, ότι οι δρόμοι είναι αδιανοί, χωρίς πολλούς τουρίστες, να βγάζεις φωτογραφίες σου, τέλος πάντων να εξερευνήσεις πιο εύκολα. Παλαιότερα στο ισόγειο είχαν τα κελάρια, εδώ στα σπίτια, και στον πάνω όροφο είχαν τα δωμάτια. Πλέον με τον τουρισμό που έχει αναπτυχθεί, τα κελάρια τα έχουν κάνει πλέον δωμάτια για ενοικίαση και μαγαζιά. Το χωριό εδώ βρίσκεται 11 χιλιόμετρα από το Κολμάρ και περίπου μία ώρα από το Στρασβούργο, οπότε είναι κοντινός προορισμός για να τον εξερευνήσετε. Χαρακτηριστικό εδώ του χωριού είναι τα μπαλκόνια με τα λουλούδια, τα οποία το κάνουν πανέμορφο, τα κελάρια του κρασιού που μπορείτε να δοκιμάσετε διάφορα κρασιά και διάφορες ταβέρνες με ειδικά τυριά παλαιωμένα, τα οποία μπορείτε να δοκιμάσετε και να αγοράσετε να πάρετε μαζί σας. Γενικά εδώ πέρα το χωριό έχω σηκωθεί από το πρωί, από τις 7 και γυρίζω τις γειτονιές και όλο κάτι βλέπω να φωτογραφίσω, να θαυμάσω. Είναι απίστευτο, φοβερό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που είδα εδώ στο χωριό είναι ότι τα ξενοδοχεία, οι ταβέρνες, τα μαγαζιά έχουν αυτές τις ταμπέλες τις κρεμαστές του παλαιού τύπου, του Μεσαίωνα, που είναι πάρα πολύ όμορφες. Δηλαδή σε ένα ξενοδοχείο δείχνει κάποιον τον οποίο κοιμάται σε ένα κρεβάτι. Τα κελάρια έχουν ένα βαρέλι, τα ρεστοράντ ένα τραπέζι. Είναι πάρα πολύ ωραίο να τα παρατηρήσετε, είναι φοβερές. Πήραμε από εδώ από ένα φούρνο κέικ, το οποίο έχει τοπικά προϊόντα, δηλαδή μαρμελάδα, από σταφύλια, από σίκο, πορτοκάλι, λεμόνι, είναι σαν μουστακούλουρο. Έχει διάφορα πράγματα μέσα να πάρετε, μπισκότα, μέλι, μαρμελάδες, τα οποία είναι τοπικά προϊόντα όλα από εδώ, πεντανόστιμο. Με συντροφιά τους αμπελώνες συνεχίζουμε το road trip μας για τον επόμενο προορισμό, το οποίο είναι το Κολμάρ.
Και βέβαια Αλσατία χωρίς το Κολμάρ δεν γίνεται. Επισκεφτήκαμε και το Κολμάρ, είναι περίπου 25 λεπτά από εκεί που μένουμε, από το Ρικβίρ. Πολλοί το παρομοιάζουν σαν μικρό Στρασβούργο, δηλαδή όπως είναι το Στρασβούργο τόσο όμορφο, είναι σε μικρογραφία εδώ η πόλη, έχει και αυτό τα κανάλια του, έχει τη μικρή Βενετία που θα τη δούμε σε λίγο. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια εκκλησία που είναι στο κεντρικό μέρος του Κολμάρ, κλασικά σπίτια αλσατικά με τις γραμμές και όλα αυτά εδώ στην Αλσατία, να περάσετε όμορφα. Το Κολμάρ με 71.000 κατοίκους είναι άλλη μια πόλη που φημίζεται για τις χριστουγεννιάτικες αγορές και το στολισμό στις πλατείες και στους δρόμους. Πραγματικά μια μικρογραφία του Στρασβούργου, όμορφη και ιδανική για μικρές εξερευνήσεις, καθώς όλα τα αλσατικά χωριά βρίσκονται σε απόσταση αναπνοής. Ίσως το πιο γνωστό μέρος της πόλης είναι η μικρή Βενετία, ένα κανάλι το οποίο έχει και από τις δύο όχθες γραφικά σπίτια, ιδανικό για φωτογράφηση, καθώς εδώ πέρα θα συναντήσετε τους περισσότερους τουρίστες. Φεύγουμε από το Κολμάρ και ο επόμενος μας προορισμός είναι το Ριμποβιλέ, ένα χωριό μεγαλύτερο από τα υπόλοιπα στην Αλσατία, καθώς ελκύει πεζοπόρους και τουρίστες που ζητάνε την περιπέτεια. Το Ριμποβιλέ, το Ρικβίρ και άλλα χωριά που θα βρείτε κάτω στην περιγραφή συγκαταλέγονται στο δρόμο του κρασιού της Αλσατίας. Στη διαδρομή σας αναζητήστε τις καφέ ταμπέλες οι οποίες αναγράφουν Alsace Wine Route για εξειδικευμένα εινοποιεία και λάρια και για ευσυγνωσίες κρασιού. είσαι λάτρης των κάστρων και θέλεις να επισκεφτείς κάποια από αυτά στη γύρω περιοχή στην Αλσατία, σίγουρα αυτό που αξίζει περισσότερο απ' όλα είναι αυτό που θα δούμε στη συνέχεια, το κάστρο Hot Königsburg.
Χτισμένο το 12ο αιώνα, το κάστρο έχει γίνει μάρτυρα συγκρούσεων και αντιπαλωτήτων μεταξύ αρχόντων βασιλιάδων και αυτοκρατόρων εδώ και αιώνες. Πρώτη γραπτή αναφορά του κάστρου γίνεται το 1147 με το όνομα Castrum Enstumfin, ενώ το όνομά του Κένισμπουργκ το πήρε το 1157 που σημαίνει βασιλικό κάστρο. Το 1865 γίνεται η απόκταση του οχυρωμένου κάστρου από την πόλη Σελεστά, ενώ αργότερα το προσέφερε τα ερείπια του κάστρου στον αυτοκράτορα Γουλιέλμο το δεύτερο μετά την προσάρτηση της Αλσατίας στη Γερμανία το 1871. Η είσοδος στο κάστρο κοστίζει 12 ευρώ και θεωρώ ότι αξίζει πάρα πολύ, καθώς είναι ένα από τα πιο καλοδιατηρημένα μεσαιωνικά κάστρα που μπορείτε να βρείτε στην Αλσατία και ένα από τα καλύτερα στην Ευρώπη. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που το 2023 το κάστρο υποδέχτηκε ένα εξαιρετικό αριθμό επισκεπτών, σχεδόν 597.000 τουρίστες, όλοι γοητευμένοι από τα 900 χρόνια ιστορίας του. Κάπου εδώ το ταξίδι μας στην Αλσατία και στη Γαλλία τελειώνει. Σας αφήνουμε με αυτές τις όμορφες εικόνες του μεσαιωνικού κάστρου υπό τη μουσική του Μεσαίωνα και επίσης να ξέρετε ότι έχουμε ετοιμάσει ένα έξτρα επεισόδιο από το θεματικό πάρκο Europa Park, το οποίο βρίσκεται στα σύνορα της Γαλλίας με τη Γερμανία. Οπότε μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας και ελπίζουμε όλα αυτά που σας δείξαμε να σας άρεσαν και πιστέψτε μας, αν ακολουθήσετε τις οδηγίες μας θα έχετε ένα όμορφο ταξίδι στην Αλσατία. Γεια σας! The future is bright.